πες μου 1, 2, 3 για να ξέρω. 1, 2, 3 πάμε. Από για... Έλα τώρα. Εντάξει, τέλος πάντων. Άρχισα. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο hide and seek and seek, τέλος πάντων, ναι. Και θα το κάνω εγώ και η φίλη μου η Δήμητρα. Ναι, εγώ είμαι η Δήμητρα, η φίλη της Εύα. Πολύ ωραία. Και τώρα περιμένουμε να τελειώσει ο χρόνος, γιατί πεθάναμε πριν ένα μισάωρο. Ναι. Τέλος πάντων. Έχουμε 40 λίγα λεπτά. 30. Ξέρεις ποιο είναι το αστείο? Άμα δεις έναν παίκτη, φοράει σιδεράκια στο παιχνίδι και είναι τόσο αστείος. Ναι, ωραία. Έχει γίνει πολύ αστείος. Τέλος πάντων. Τώρα ο Ιτ έχει βρει μία και αυτή η μία έχει κρυφτεί κάπου που αυτός δεν χωράει. Είναι μάλλον χοντρούλης. Για να ξέρετε παιδιά, εμείς αυτόν το λέμε Ιτ. Εμείς το λέμε. Του βγάλαμε όνομα. Ενώ κάνουν IT. Ναι. Μόνο κρίση επέζησαν από αυτόν. Θα πούμε ένα σκουλικάκι θα το ονομάσουμε. Εντάξει, IT, όχι σκουλικάκι. Εντάξει, το IT είναι εντάξει για όνομα. Μπορεί μερικοί να το λέτε IT. Λοιπόν, θα πούμε σε αυτό και ελπίζουμε να νικήσουμε, γιατί ξέρουμε μια τέλεια κρυψών. Ναι. Που μόλις τώρα θα τη δείτε. Αρκεί να μην είμαστε εμείς οι IT. Ναι. Τέλος πάντων, αυτούς που τρώνε τα άτομα. Ναι. Δήμητρα, είσαι εσύ. Πού ρε φίλε. Και τώρα παιδιά θα δείτε εγώ πώς με σκοτώνει η Δήμητρα. Ωραία, τρέχα για να κρυφτείς. Δεν θα σε βρω. Ναι, θα με φας. Θα με σκοτώσει εννοώ. Βασικά μπορεί να σε βρω γιατί ξέρω που κρυβόμαστε. Ναι, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, θα με φας σε λίγο γιατί πρέπει εγώ να πω να δείξω στα παιδιά τη μυστική κρυψώνα. Αλλά μετά θα έρθω να με φας γιατί είναι άδικο εσύ να φυλάς και εγώ να κρύβομαι. Αυτή είναι η φιλία μας μεταξύ μας όταν παίζουμε κρυφτό, παιδιά. Αυτό εκεί πέρα το δέντρο που βλέπετε τώρα, εγώ θα πω εκεί πέρα να σας δείξω που κρυβόμαστε. Από τον IT, από το IT. Γιατί τώρα η Δήμητρα είναι ο IT και με μπορεί να φάει. Εντάξει, έλα να με φάσει. Τι λες? Έλα, είναι άδικο, αφού ξέρω που κρύβεσαι. Και κρυβόμαστε εδώ πέρα, έτσι κρυβόμαστε. Πολύ ωραία κρυψώνα, θα τη δοκιμάσετε. Τώρα πάω να με φάει η Δήμητρα για να της πάρω εκδίκηση για κάτι. Μετά το φυλάω, εγώ θα εκδικηθεί και αυτή, αλλά δεν πειράζει. Πού είσαι? Δεν μου αρέσει να κυνηγάω. Είμαι στο καναπέ γιατί βρήκα ένα άτομο, αλλά δεν ξέρω που πήγε. Ξαναέρχομαι. Ήρθα. Καναπεδούλη, γεια σου. Πού είσαι, Ιτ, παλιό Ιτ? Α, εκεί πάνω είναι. Μα, έλα θα σε φάω. Κοπελίτσα. Νομίζεις κοπελίτσα πως είμαι τυφλή, τώρα θα σε φάω, σκατούλα. Σε έφαγα, χαχαχα. Πήρα 5 λεφτά. Έλα εδώ, φάε με. Φάε με, τελείωνε. Ή τι, φάε με για πάντα. Τελείωνε. Καλά, έρχεται πάνω να το φάω. Τρελάς. Με έφαγες. Μα έλα, όχι. Έλα, θέλω να σε δω. Λοιπόν, θα σου λέω που είναι οι άλλοι. Λοιπόν, εκεί πέρα που ήσουν εκεί πέρα και φύλαγες,
Εκεί δεν έχει ένα δέντρο εκεί πέρα στο σπιτάκι από κάτω. Εκεί πέρα στο δέντρο, από την πίσω μεριά από κάτω από το σπιτάκι, εκεί πέρα είναι κάποια 2-3 άτομα. Εκεί πέρα που πάω. Περίμενα εδώ που πας. Όχι, απ' την άλλη μεριά, εκεί που φύλαγες. Εκεί πέρα πάω τώρα. Απ' την άλλη. Από εκεί που είναι το παγκάκι. Για απ' την άλλη. Α, δίπλα στο παγκάκι. Ναι, αυτό εκεί το δέντρο από κάτω έχει 2 άτομα. Είναι πολύ χαζί. Ναι, επειδή σου τη λέω. Σου παρακριστείς ένα δέντρο από πίσω. Αλλά δεν φαντάστηκα ποτέ να πάω εκεί. Γιατί λέω θα είναι χαζί κρυψώνα, ποιος θα πάει. Μάλλον είμαι χαζούλα. Εντάξει, τώρα τους πρόσβαλες όσους πηγαίνουν εκεί πέρα, αλλά δεν πειράζει. Ναι. Δήμητρα, συγχαρητήρια. Πού είναι? Πάνω! Είναι πάνω! Είναι πάνω στο δέντρο. Α, πάνω στο δέντρο. Ναι. Να ένα! Πήγαινε πίσω, έπεσε μία. Δήμητρα, έπεσε μία. Καλά σου. Παιδιά, τώρα βλέπετε που είναι όλοι. Δήμητρα, τώρα που αυτή είναι εύκολη. Πήδα από το παγκάκι κάτω και τρέχα, γιατί αυτή τρέχει. Τι έγινε? Άστο, τίποτα. Ανέβα εκεί πέρα. Ναι, εκεί πέρα. Δεν ακούω πολλά. Ναι, εκεί κάτω. Όχι εκεί πάνω, Κάτω, όχι εκεί, κάτω. Πόρε, Δήμητρα. Πώς κάτω? Α, δεν πρόλαβα, δεν πειράζει. Έφαγα 3 άτομα. Δεν πειράζει. Παιδιά, να σας πω, κάνετε. Πες τους, μωρή. Πες τους. Όχι, δεν πειράζει. Καλά. Πάλι το ίδιο. Και αυτή τη φορά θα είσαι πάλι εσύ, γιατί εγώ το λέω αυτό. Όχι εμείς. Όχι εγώ! Και παιδιά, sorry για το avatar μου, απλώς λίγο μου χάλασε. Τώρα θα δείτε πώς είναι το avatar μου στο κρυφτό. Τώρα θα δείτε τι θα μου κάνει η Δήμητρα. Εντάξει, έφυγε. Τη γλίτωσε. Καλά. Ναι, αλλά δεν θα σε φάω. Πρέπει να με φας. Έτσι είναι το παιχνίδι. Ακόμα και τις φίλες μας τρώμε. Ναι. Καλά, εγώ δεν προλαβαίνω να κάνω αυτό. Έχω κολλήσει ένα τοίχο. Έχει μείνει ένας δίπλα μου και έχει κολλήσει εκεί πέρα και λέω εγώ θα κάτσω έτσι απλά εδώ, δεν θα με φάει αυτή, ό,τι να είναι. Και παιδιά, σας αρέσει το avatar μου? Είμαι μια αρκούδα. Είναι πολύ ωραία. Δεν πειράζει όμως. Εγώ είμαι ένα κοριτσάκι με κάτι κάθε μαλλιά. Μπουμ, σε έφαγα. Δεν πρέπει να κρυφτώ, έβαλα να με φας. Όχι, δεν πειράζει, δεν θα σε φάω. Δεν ξεπειράζει. Τώρα αυτές θα το πληρώσουνε. Θα το πληρώσετε. Γιατί κρυφτήκατε από τη Δήμητρα και από μένα όχι. Είναι πιο ωραία από που κρύφτηκαν. Μα ρε φίλε, γιατί Περίμενε εσύ, καλή μου. Παιδιά, μην νομίζετε τι θα τη φάω αυτήν τώρα. Ουί, γεια σου. Έφαγα σχεδόν όλα τα άτομα. Ξέρεις που είμαι? Ξέρω που είσαι. Ξέρω και ένας άλλος που είναι.
θα πάω εκεί μέσα, παιδιά, και θα βλέπετε εκεί πέρα που αυτό το σημείο που είναι λίγο διαφορετικό από το άλλο. Εκεί μέσα παίζει να είναι και κάποιος. Έβαλα στο δέντρο. Δεν είναι κανείς. Ναι, θα έρθω. Κάπου είμαι τώρα. Θα σε πάρω πιο μετά. Και τώρα, παιδιά, μην με θεωρείτε ότι είμαι καλή ή κακιά. Απλώς μ' αρέσει αυτό το παιχνίδι, να τους σκοτώνω όλους. Πώς ανεβαίνεις αλλιώς? Πώς ανεβαίνεις αλλιώς? Τι πώς ανεβαίνω αλλιώς, καλά κάνε. Έλα, εδώ είμαι. Είναι ένας άλλος εκεί πάνω και εγώ θα πρέπει να πω εκεί πάνω. Είναι ένας εκεί πέρα πάνω. Είναι ένας πάνω στο δέντρο και εγώ... Έχει ένα κουμπάκι κάπου. Το ξέρω ότι εκεί έχει ένα κουμπάκι. Εκεί πέρα πάω. Που θα βγει από εκεί, κακή ιδέα. Πώς πήγε αυτός εκεί πάνω? Από ένα κουμπί. Και πώς να πάρει αυτό το κουμπί, άμα το βρεις. Ναι, δεν θα το βρω ποτέ. Δεν είναι αυτό πάνω από το σπιτάκι. Αυτό πάνω από το σπιτάκι πάλι στη τέτοια. Το ξέρω, πήγα εδώ πέρα για να κοιτάξω. Μήπως είναι ο δεύτερος. Ξέρω εγώ. Πού είναι ο δεύτερος? Όχι αυτός με τα κόκκινα. Μία είναι σε... Περίμενε. Στο παγκάκι στο δέντρο. Πού? Στο παγκάκι. Στο παγκάκι στο δέντρο. Από κάτω κι αυτή. Ναι, κάτω ένα. Γρήγορα. Προλαβαίνω. Σιγά που δεν προλαβαίνω. Δεν είναι κανείς. Κάνει γύρω στο δέντρο. Είναι. Ανάτι. Μέσα στο δέντρο. Να την είναι. Τρέχα. Κάνουμε γύρω όλοι που τη σκότασα. Εκεί πέρα δεν μπορείς να ανέβεις, ρε φίλε. Δεν πειράζει, μην τον φας, κάντε τη χάρη. Μα πώς ανέβηκε εκεί πάνω? Θα είναι τέλο jackpot. Μ' αρέσει. Δεν είναι αστείος, έχει κάτι σιδεράκια. Ηλίθεια, καλά. Πέσα να σε φάω. Το χαρώ. Φαντάζεσαι να κατέβει τώρα. Κάτσε, είπε bye. Θα πήγε να κατέβει τώρα. Χάλια, μόνο αυτό δεν βρήκα. Για μην σχολιάσετε το avatar μου, το ξέρω, δεν το έχω, πρέπει να το φτιάξω. Να αλλάξω. Θα πρέπει να το παιχνίδι πολλά. Ναι. Όχι, ωραία παιχνίδι που να... Τι έρεπες από αυτή. Είναι σχεδόν αγαπημένη. Ναι. Σχεδόν. Και εμένα, σχεδόν. Όχι εμείς. Όχι εμείς, όχι εμείς. Όχι πάλι εγώ, όχι πάλι οι άλλοι. Παιδιά, άμα θέλετε να μας κάνετε φίλες στο Roblox, εμένα με λένε My Melody, κάτω παύλα, 2013-35. Την Εύα, τη λένε Εύα, κάτω παύλα, εδώ, με 2 δέλτα. Κουμπά. Και ένα ωμέγα. Πού είσαι, Δήμητρα? Ξέρεις που πάμε? Πήγε. Μπροστά σου είμαι. Την Εύα, τη λένε Εύα, κάτω παύλα, εδώ, με 2 δέλτα. Και ένα ωμέγα. Όχι όμικρον, αυτό το... W. Πώς να το πω αυτό, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. W λέγεται. Θα σας δει, ναι, το W. Μετά, όταν τελειώσει το βίντεο, η Εύα, εκεί πέρα που βλέπουμε τα άτομα, θα σας δείξει εμένα και την Εύα. Ναι. Πώς είμαστε, πώς μας λένε. Ναι. Να μας κάνετε βίντεο, να μας κάνετε φίλοι και να παίξουμε μαζί σας. Ναι, πολύ ωραία που θα περάσουμε. Έλα, Δήμητρα, πέσε κάτω. Στα κατσαβίδια, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Και τώρα, παιδιά, θα δείτε αποτυχές προσπάθειες της Δήμητρας να ανέβει πάνω εδώ που είμαι κι εγώ. Πάτε το πασένο αυτό, αλλά
Ανέβα πάνω στα κατσαβίδια, Χριστιανή μου. Πολύ εύκολο είναι. Πού? Όχι πάνω μου. Παιδιά, δείτε εδώ φάση. Εγώ και η Δήμητρα. Φύγε από το κεφάλι μου. Φύγε από το κεφάλι μου. Πήρα στο άλλο κατσαβίδι. Έπεσε κάτω. Έπεσε και κάτω, Χριστιανή. Περιμένετε. Άρχισε και αυτό το βιβλίο. Βιβλίο. Παιδιά, είχα ένα mini time, γιατί ο αδελφός μου είναι ό,τι να είναι. Δεν πειράζει όμως. Ξανά ήρθαμε στο πρόγραμμα. Η Δήμητρα ανέβηκε τελικά. Ξέρεις τι έγινε? Τι έγινε? Όταν, αντί να πούμε πώς έπεσα? Κουνήθηκες. Αντί να πούμε με έριξες, είπα με έπεσε. Επίσης, πριν, όταν προσπαθούσα να ανεβώ, χοροπηδούσα και ο IT μαζί μου. Και ο IT δεν με έφαγε ποτέ. Δεν ήμουν ακριβώς δίπλα του. Μαζί χοροπηδούσαν. Ό,τι να είναι. Ωραία. Όχι πάνω μου! Εκεί πέρα κάτω, όχι πάνω στο κεφάλι μου. Πήδα στο σφυρί, πήδα. Στο σφυρί. Σπάμε το κεφάλι, θέλω. Έλα, τελείωνε. Γιατί το κάνεις αυτό? Σε συμπαθώ, Χριστιανή μου, αλλά έχει τόσο πολλά 4 από 8 κατσαβίδια και δεν πας σε κανένα από αυτά και πας στο κεφάλι μου. Το κεφάλι σου είναι πάρα πολύ βολευτικό. Δεν είναι. Παιδιά, πείτε της τώρα σε σχόλιο να φύγει από το κεφάλι μου. Ναι, γιατί είναι τρελή. Μην πείτε σε σχόλια να φύγω από το κεφάλι. Άμα συμφωνείτε ότι πρέπει να είμαι στο κεφάλι της Εύας, κάντε like και subscribe. Έλα τώρα, όλοι θα κάνουν like και subscribe εν τω μεταξύ. Γιατί κάνω βίντεο εννοείται. Άμα εννοείται είναι κάτω. Δεν πειράζει, τώρα το ξανά άνοιξα. Εντάξει, λοιπόν παιδιά, όπως είχαμε ένα μικρό προβληματάκι πάλι, αλλά δεν πειράζει. Πάμε στο επόμενο round τώρα, again. Λοιπόν, Again. θα υπενθυμίσω. Κάντε like και subscribe και πατήστε το κουδουνάκι να παίρνετε όλες τις χαζές μας ειδοποιήσεις για τα τρελά μας βίντεο. Ναι, ό,τι είπε, άμα το ακούσατε. Γιατί τώρα έχουμε πρόβλημα. Δεν πειράζει όμως. Δήμητρα, προχώρα, φίλε. Προχώρα. Θα ανέβω πάνω σου. Θα δείτε και τα δικά μου βίντεο στο YouTube. Έχω πολύ καιρό να κάνω, αλλά δεν πειράζει. Πέσε κάτω. Δήμητρα κάτω παύλα games. Ναι. Έλα, Δήμητρα. Πήγα να πέσω. Εντάξει, δεν έπεσες. Έλα. Το χρόνο σταματάει. Πάμε. Ουι. Και παιδιά, τώρα εδώ πέρα είναι η επόμενη μας κρυψόν. Μην τη φανταστείτε, είναι πολύ μυστική. Δεν είναι καθόλου. Παιδιά, άμα θέλετε να κάνουμε ένα βίντεο που θα δείχνουμε κρυψώνες στο hide and seek, γράψτε μας όλοι στα σχόλια. Ναι. Εγώ ανέβηκα, η Δήμητρα δεν ξέρουμε αν ανέβη και της πήρα και ένα checkpoint. Ο checkpoint, πώς λέγεται. Δήμητρα, έπεσες! Λοιπόν, πήγαινε, κάτσε να δούμε. Oh my god, ο άλλος είναι κάτω μου. Ο άλλος είναι από κάτω, από πάνω μου. Help me. Εγώ είμαι πιο γρήγορη από μια πατάτα. Κρίμα. Δήμητρα, αλήθεια, φοβάμαι τώρα. Oh my god.
Oh my god. Όχι. Δεν θα με πιάσει. Bye. Όχι, πάει σε μένα, ρε Δήμητρα. Πες αντίο σε μένα. Με έφαγε! Ο τρελός με έφαγε. Παιδιά, θα σας ρωτήσω λίγο. Σας αρέσει πιο πολύ η My Melody, η Kuromi ή η Cinnamon Roll? Κάντε λόγο, γράψτε όλοι στα σχόλια. Και τώρα βλέπουμε τη Δήμητρα που παλεύει μόνη της να επιζήσει. Γιατί εμένα με σκότωσαν. Κάτσε να δω να σταματάει το προχωράω. Μα έτσι σταματάει το προχωράω που θέλω εγώ. Όταν εγώ δεν θέλω να σταματάει. Έπαιζα! Πάμε στο φούρνο. Κρύψου εκεί πέρα. Φαίνομαι. Όχι, εντάξει, δεν φαίνεσαι. Παιδιά, φαίνεται, πείτε της γιατί είναι και τρελή, φανταστείτε. Νάτι, εδώ κυρία πρέπει να αλλάξει το αβατάρ της, δεν πειράζει όμως. Καλά, ο IT. Τι κάνει ο IT, προσπαθεί να πάει να κλάσει. Δήμητρα, τι είπες μόλις τώρα? Πώς θα μας πρόσβαλε στον IT? Πριν λίγο σας είπα ότι πατήστε το χαζό κουδουνάκι για να παίρνετε, για να έχετε όλες τις ειδοποιήσεις από το χαζά μας βίντεο. Μόλις τώρα το είπα. Και αυτό είναι το πρώτο πράγμα, η πρώτη χαζή λέξη που είπα. Για να γελάσουμε λίγο. Ναι, πολύ γελάσαμε. Μπράβο, Δήμητρα. Με τις λέξεις σου. Καλά, όσο προχωράει, λες και είχε ένα εμπόδιο μπροστά του. Ναι. Αλλά το βλέπει τη μούρη. Που εγώ έχασα, ήθελα να παίξω. Και ο Άιτι πώς ήξερε εκείνη την κρυψώνα? Πρέπει να βρούμε καινούργια κρυψώνα τώρα. Κάνε ακριβώς. Στο χαζό περπατάει. Γεια σας, σήμερα θα περπατήσουμε στο λαπυράκι. Δείτε πώς περπατάει λιγάκι. Πάμε πάρω στο βιβλίο. Είμαστε τόσο δούλιδες που μπορούμε να ανοίξουμε και ένα βιβλίο. Αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε. Ναι. Όποιος είναι ο IT, συγγνώμη που σε κοροϊδεύουμε, αλλά αυτό είναι το χόμπι μας. Όσοι κρύβονται, αλήθεια. Ο IT προσπαθεί να κάνει το Ρονάλντο, αλλά δεν μπορεί. Γιατί έχει κάτι μεγάλες πατούσες που έχουν κάτι με μακριά νύχια και κάτι με μεγάλες παλάμες που μοιάζουν τη μούρη του. Ναι. Και μόλις τελειώσει ο χρόνος του. Και φοράει κάτι μαύρα γυαλάκια γιατί είναι τυφλός. Δεν φοράει γυαλιά, αλλά δεν πρέπει. Τέλος πάντων. Φοράει γυαλιά και είναι τυφλός. Κρίμα. Δεν μου νοιάζει καθόλου. Για πλάκα το λέμε, παιδιά, μην σας παρεξηγήσετε. Ναι, αλήθεια, μην μας πάντα εμείς το κάνουμε αυτό, όταν παίζουμε παιχνίδια το βράδυ. Ναι. Είναι 10:48 και αύριο... Έχω σχολείο. Εγώ έχω εκδρομή αύριο, τι να σας πω. Δεν σας λέω που πάω για εκδρομή με το σχολείο. Πρέπει να το βρείτε στα σχόλια. Παιδιά. Τι πρέπει να βρουν στα σχόλια, δεν άκουσα. Πρέπει να βρούνε πού θα πάω εκδρομή. Πάμε, Δήμητρα. Πού πας εκδρομή. Θα γράψω κι εγώ σχόλια να βρω. Εντάξει. Γιατί κι εγώ θα δω το βίντεο. Ναι, θα το δεις. Θα το δεις πρώτη από όλους. Πάμε ακριβώς. Αν είναι σκάλα. Σκαλίτσα. Θα το δω πρώτη βίντεο. Μάλλον, ναι. Γιατί θα στο βάλω στείλω. Και like και θα γράψω και στα σχόλια αυτά που είπα. Ναι. Θα γράψω. Όλοι κάντε like και subscribe. Θα τα γράψω και όλα. Και ένα αγαπημένο. Εντάξει, ανέβα τώρα πάνω στη σκάλα, μη σε φάει ο IT και πεθαίνει. Εγώ θα γράψω. Εμένα.
Όπως είδατε και στο όνομά μου, η αγαπημένη μου είναι η My Melody. My Melody. Ναι, εμένα είναι η και Kuromi. ξέρετε τι μου έγινε. Μόνο έχασα το λογαριασμό μου και είχα κάτι My Melody ρούγα. Και στεναχωρήθηκα πάρα πολύ γιατί ήταν ο καλύτερος μου λογαριασμός. Το λέγανε Love Team κάτω παύλα 24. Ναι, τώρα επειδή κάποια ξέχασε να βάλει κάτι για να μείνει αυτός ο λογαριασμός να τον κάνει αποθήκευση, τώρα δεν τον... Τώρα φαίνεται ότι τους το χάκαρα. Ότι στο χάκαρα. Κάποιοι με χάκαρα. Ναι, το Roblox. Μα δεν γίνεται να με χακάρει το Roblox. Άρα θα κάνω μήνυση στο Roblox. Έλα, εντάξει, τώρα τα βάλεις αυτά που έπρεπε και εντάξει, τελείωσε το θέμα σου. Μα είχα τους Robux. Ο άλλος... Δήμητρα, δες λίγο τον άλλο εκεί πέρα με το κόκκινο μάλι. Τι να δω? Ένας εκεί πέρα πάνω στη λάμπα, με ένα κόκκινο μαλλί και μαύρα ρούχα. Πώς ανέβηκε εκεί πάνω, στη λάμπα? Μπορείτε... είναι αυτός που προσπαθούσες να πιάσεις. Ναι. Έλα από εδώ. Απλά πας εδώ πάνω και πέφτεις πάνω στη λάμπα. Έλα εδώ. Πού είσαι καλέ? Εδώ και πέφτεις πάνω στη λάμπα. Ουί! Έπεσε κάτω. Έπεσε κάτω ρε φίλε. Να προσπαθήσω να ανεβώ. Ανέβα, εγώ δεν τα κατάφερα. Ανέβηκα, έλα κι εσύ. Ανέβηκα. Ωραία. Τι ωραία κεφαλάκι. Όχι πάνω μου. Ανέβα στον ταυτόν εδώ με τα κόκκινα μαλλιά. Αυτός είναι τα σιδεράκια και κάνει σαν το χαζούλι. Να δείτε παιδιά, σιδεράκια δεν είναι αυτά ή σας φαίνονται σαν δόντια? Γράψτε και αυτά στα σχόλια άμα θέλετε. Να σκάω. Τι θες να μου πεις? Ναι, ξεχασιά. Δεν πήρε. Δεν θυμάμαι. Ο άλλος λέει bye. Δήμητρα, κατέβα τώρα από πάνω του. Νόμιζα να με ρίξει ο χαζό. Αυτό θέλες. Αυτό ήθελε. Τώρα δεν μπορεί να με ρίξει. Κλάψε. Χαζούλη. Να σε σκοτώσουν, κατούλη. Να σε χακάρει το Roblox. Να τον κάνουμε report τη Δήμητρα. Θα έχει πλάκα. Τα μαλλιά σου μοιάζουνε. Πολύ ωραία. Τα μούτρα σου είπε σε πραγματική ζωή κατούλη. Εντάξει, η Δήμητρα φαίνεται να τον μισεί τον τύπα. Πέσε κάτω. Σπρώχτωνα. Όχι. Μαύρη κάβουρα κατέβα. Δήμητρα, θα σκοτωθούμε. Ευχαριστώ, με πας πιο ψηλά. Thank you so much. Thank you. Φύγε. Μαύρη σκατούλα. Έπεσε. Thank you. Χαχα, έπεσες. Και το... Ρε, τελείωσε και ο χρόνος ρε. Και δεν πρόλαβε να τον πετύχει, ενώ ήταν κάτω ρε φίλε. Παιδιά, βοήθεια. είμαστε πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά που είμαστε παιδιά. Κάντε, γράψτε στα σχόλια άμα με δείτε και αυτόν τον τύπο που μου έσπασε τα νεύρα. Και εμένα και έτσι ξέρω. Ναι. Και αυτός τώρα να φυλάει του αν... Ρε! Είπα να φυλάει τώρα αυτός. Και αφόσον το είπα, αυτός φυλάει. Τι φυλάστε?
Αυτός που πριν σκοτώσαμε. Πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε. Έχει το player που πάει γρήγορα. Ναι, αυτό να. Ξέρεις την εκρυψώνα, πρέπει να πάμε αλλού. Λοιπόν, Δήμητρα. Πού να πάμε? Πάμε στο δέντρο και χτίσουμε να κρυφτούμε. Όχι, εδώ ξέρω, ακολούθαμε. Εντάξει, ακολουθάω. Ελπίζω να μπορούμε να ανεβούμε. Να ανεβούμε πάνω στην εικόνα που λέει Hide and Seek. Wow, όντως ρε. Περίμενε. Κάνω λίγο παύση, λίγο το τέτοιο. Να παιδιά δείτε. Ο καταραμένος αυτόν που κοροϊδεύαμε πριν έφαγε τη Δήμητρα. Εμένα δεν με έφαγε. Αλλά τώρα τον κοιτάω. Να δείτε που είμαι. Που δεν μπορούσε να πηδήξει και να με φάει. Δεν μπορούσε καν να με φάει. Αυτό ρε παιδιά. Είναι έσχος. Παιδιά, σας παρακαλώ. Κάντε ένα subscribe για να μας βοηθήσετε να σκοτώσουμε αυτό το τυπάρα στο Hide and Seek. Όχι, έρχεται στην κρυψώνα μου. Μην ανεβείς. Κάντε μας φίλες στο Roblox για να μπορούμε να παίξουμε μαζί σας και να κάνουμε ωραία βίντεο. Ναι, παιδιά. Α, αυτό εκεί ήταν το κουμπί. Δήμητρα, βρήκα το κουμπί που πάει μέχρι εκεί πάνω. Βρήκα το κουμπί που πάει αυτόν τον νιτ μέχρι εκεί πάνω. Πώς ανέβει? Να, πήγε, θα σου πει όταν ξαναβάλει αυτή την πίστα το Roblox, αυτό το Hide and Seek, θα σου δείξω. Τελικά δεν ξέρει την κρυψώνα μας, γιατί δεν πήγαμε. Είμαι σκατούλα. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Δεν είσαι σκατάκι. Είσαι κολλητούλα μου. Ναι. Λοιπόν, άντε ρε, τελείωνε 5 αιώνες. Κι εγώ θέλω να πάρω αυτό το παίκτη. Αυτός ο παίκτης πάει γρήγορα. Ναι ρε φίλε, κι εγώ τον θέλω, αλλά είναι αγόρι. Που άλλος το έλεγε, έλα να σε πάμε. Μόλις τέλειωσε και ο χρόνος και νίκησα και είμαι και πρώτη. Πολύ ωραία. Μπράβο. Όχι εμείς, αν τώρα θέλει για μας. Τέλος πάντων. Θα δούμε. Μια πολύ καλή πίστα, σας παρακαλούμε game. Ναι, για να τους βρούμε όλους. Α, Δήμητρα, ξέρεις που θα κρυφτούμε. Ναι. Όχι. Θα δούμε τώρα. Όχι εμείς. Όχι στη σκούπα, σίγουρα. Και όχι εμείς, σίγουρα. Ντελούλ. Oh my god, πάλι αυτός. Πάλι ο ίδιος, τι χρειά. Εντάξει, λοιπόν, Δήμητρα, ακολούθαμε. Πού είσαι? Νάτι, εδώ είναι. Δήμητρα, ακολούθαμε τώρα. Περίμενε. Δεν μπορώ να κουνηθώ. Ακολούθαμε μόλι. Δεν με βλέπω. Μου δείχνει πως είμαι σπασμένη σε ένα κομμάτι. Αλλά αυτός βγήκε. Από μόνος του βγήκε. Μπα, βγήκε. Νόμιζα ότι ήταν αδικία. Εύα, κολλάω. Γιατί? Free credit. Δήμητρα, όχι εμείς. Θες να πάμε σε μια κρυψώνα καινούργιο σε αυτή την πίστα που έχουμε μια ακόμα έχω μια τέλεια κρυψώνα. Όχι, είμαι εγώ. Εντάξει, φάμε. Σκότωσέ με. Δεν μπορώ. Έλα, σκότωσέ με. Όχι, δεν πρέπει, είμαστε φίλοι. Δεν πειράζει. Σιγά το πράγμα. Δεν θυμώνω στις φίλες μου. Αφού εγώ αποφασίζω να με σκοτώσεις.
Εντάξει, μπήκαν κι άλλοι. Παιδιά, να σας ρωτήσω κάτι. Αυτό βασικά είναι μόνο για τα κορίτσια. Να ρωτήσω, στην τάξη σας τα αγόρια, έχετε ίσως ένα παιδάκι που να κάνει αστεία? Ίσως έχετε τύχει που καμιά φορά να κάνει νιάου νιάου νιάου. Και επειδή καθόμουν με αυτόν και έκανε όλα τα αστεία και γελούσα και... Ναι, δεν πρόσεχα και πολύ στο μάθημα, αλλά δεν πειράζει. Πάρα πολύ ωραία φάση. Σκότωσέ με! Όχι, μπράβο σου! Μα όχι! Καλά, θα μείνω εδώ. Έλα! Καλά, έλα, τώρα που έχουν βγει σε φόρτα πράγματα. Εκεί πέρα που είναι το ποδήλατο είναι οι περισσότεροι, πιστεύω. Ναι, είναι στην τηλεόραση. Κάπου τον είδα, 2. Ναι, εκεί πέρα είναι 2-3. Είναι και ένας εκεί πίσω. Δεν προλαβαίνω. Είναι πίσω από τη ράφη, ρε. Ανέβα πάνω. Χάτσους έφαγε. Υπάρχει και ένας ακόμα. Πήγαινε από εκεί, από το ποδήλατο δεν κρατιούνται κάτι τούβλα να πούμε. Εκεί πέρα έχει ένα κενό. Εκεί μέσα έχει κάποιον, εκεί μέσα. Να, εκεί πάνω είναι, έφυγε. Ωραία, αυτός ο μπλε. Καλά, στο σκατούλ έχει γίνει. Δεν μου αρέσει το αβατάρι του καθόλου. Συγγνώμη. Άμα το βλέπεις αυτό το βίντεο εσύ μπλε, τότε μην προσβληθείς. Η Δήμητρα δεν τα λέει για πλάκα. Παιδιά, κάντε subscribe για να με βοηθήσετε. Ναι, γιατί τώρα η Δήμητρα δυσκολεύεται αυτό να τον πιάσει. Ωχ, κόλλησα. Έπεσα κάτω. Δεν κάνατε subscribe.